Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι Nefer World. Είμαι ο Ενής και σήμερα θα δούμε γιατί ήρθε ο τεχνικός της αγαπημένης μας Κοσμοτέ. Δυστυχώς έχω μόνο τέτοια ταχύτητα, μόνο Κοσμοτέ για 50 στην περιοχή μου, οπότε ναι, ήρθε ο τεχνικός, έλεξε τη δικτύωση και λέει ότι πιάνω 58, ενώ εδώ πιάνω 43, όπως βλέπετε εδώ. Εμείς τώρα τι θα κάνουμε? Θα δούμε αυτό που λέγεται splitter, να αντικαταστήσουμε αυτό το οποίο δεν έχω βρει κάποιο επίσημη ορολογία, και ναι, θα δούμε αν αντικαθιστώντας αυτός, νομίζω το βάλω ως extension επειδή η πρίζα, η τηλεφωνική, είναι σε αυτή εδώ την τρύπα, δεν είναι από την κουζίνα, οπότε ναι. Οπότε αυτό που θα κάνουμε είναι θα αντικαταστήσουμε αυτό με το splitter, το οποίο δεν έχω ιδέα πως λειτουργεί. Λοιπόν, αλλά για να το κάνουμε αυτό θα κλείσουμε το router, οπότε goodbye, και θα ξεκινήσουμε να αντικαταστήσουμε. Λοιπόν, εδώ είναι το μπλε, εντάξει, κλασικά από εποχές Connex, μπλε καλώδιο. Μετά εδώ πράσινο είναι το phone, δεν θυμάμαι να στις εποχές Connex το phone ήταν γκρι, ενώ γκρι τώρα έκαναν το DSL, ναι, modem το λέει. Εδώ, δεν θυμάμαι πως θα βγει στο Connex. Λοιπόν, οπότε έχουμε εδώ το θα βγάλουμε, μισό λεπτό, θα βγάλουμε, επειδή αυτό είναι από Vodafone και δεν έχει σημασία, RJ11 είναι, οπότε θα πάρουμε εδώ modem line και εδώ θα συνδέσουμε το όχι, οπότε αυτό που θα κάνουμε είναι αυτό εδώ είναι το DSL, επειδή δεν έχω, το έχω εδώ το σταθερό, οπότε δεν χρειάζεται να έχουμε το loop, οπότε εδώ είναι το DSL modem, το λέει εδώ, οπότε συνδέσαμε το splitter. Αυτό είναι η συνδεσμολογία μου τώρα, και τώρα θα δούμε αν θα αλλάξει τη ταχύτητα σε σχέση χρησιμοποιώντας αυτό εδώ το πραγματάκι, το οποίο δεν ξέρω πως λέγεται. Λοιπόν, οπότε θα συνδέσω το router στη πρίζα, αν θα είναι χειρότερη ή καλύτερη η ταχύτητα. Οπότε εδώ ανάβω το λαμπάκια στο Speedport 2 Plus, περιμένουμε να ανοίξει η συσκευή
Εδώ λέει power. Νομίζω δεν έχει ανέκρεμη καμιά αναβάθμιση firmware, αλλά δεν νομίζω, γιατί είναι αναβάθμιση την περασμένη πριν 2 μέρες. Όμως τώρα είναι το. Να δούμε τώρα, πότε θα. Θυμάστε είναι 43. Μετά άμα θέλετε. Ναι, ωραία, diesel. Ναι, τώρα. Οπότε είπαμε είναι. Μισό λεπτό. Οπότε ήταν 43 Mbps και θα δούμε τώρα αν θα βελτιωθεί η ταχύτητα ή όχι. Πολύ παράξενο ότι έπιανε 58 ενώ έχω τόσο τρελή μείωση. Ωραία online τηλέφωνη. Δεν θέλω. Ναι. Περιμένω να συμβεί. Οπότε είμαστε καλυμμένα και πάμε να δούμε τη ταχύτητα. Ωραία δυναμία σύνθεση. Okay. Όχι, 41,3. Δεν ξέρω βέβαια τι έγινε. Θέλω να δοκιμάσω και κάτι άλλο. Θα βγάλω αυτό. Εδώ. Τώρα. Στο μοντέμ. Θα βάλω τώρα. Εδώ φαίνεται μια χαρά το κανόνιο. Εδώ. Δεν φαίνεται κάποιο σκόνη. Εδώ ναι. Δεν ξέρω τι πάση. Οπότε, περιμένουμε λίγο και θα το ξαναδοκιμάσουμε. Λοιπόν, εδώ πάνω δεν ξέρω γιατί είναι αλλά θέλω να δοκιμάσω να βγάλω το σταθερό, μήπως να το κλείσω άμα είναι αυτό που νομίζω. Okay. Yes, όχι, λίγο. Σαράντα ένα κόμμα τρία. Μάλιστα. Δεν φαίνεται κάποια διαφορά. Οπότε ναι.
Δηλαδή με αυτό έπιασα καλύτερο. Δεν ξέρω τι να πω. Εγώ θέλω να δοκιμάσω με αυτή τη σύνδεση. Ναι, πες εδώ. Bravo. Okay. That's no connection, right? Μάλιστα. Λέει no connect. Οπότε θα πρέπει να κάνουμε κοιτάξεις πέντε μόνο. Τώρα πιάνουμε 32. Ναι, τώρα πιάνουμε 29. 29,9. Μάλιστα. Οπότε φαίνεται ότι το splitter προλάβει πιο καλά. Αλλά δεν είναι το 50 μου με πιάνε που είπε ο τεχνικός ότι θα έπιανα 55. Excuse. Θα βάλω το splitter, δεν ξέρω, νομίζω έκανε καλύτερη δουλειά. Sorry. Εδώ είναι το online. Μετά let's go. Όχι. Let's go. Ναι. Θα το επιβεβαιώσουμε ότι το δεν έχω και άλλο router. Έχω το Netfaster για 2, αλλά δεν είναι VDSL, είναι ADSL 2 Plus, οπότε δεν νομίζω να ξέρω. Μετά άμα μπορώ να βρω το 6L, να βρω 41,8, 41,6. Ναι, δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Δεν έχω. Δεν κατάλαβα τη φάση. Οπότε ναι, δεν ξέρω τι άλλο να προσπαθήσω. Οπότε θέλω να κρατήσω το splitter και ναι, αυτά.